Marcel, dimmi. Hello to everybody, first of all. This is the post-game press conference. The final score of Peristeri Biguin and Bnei Herzliya is 86-70. And here we have Mr. Aharoni to tell us some comments for today's game. First of all, I think Peristeri was deserved the win. They were much aggressive than us, forcing us for 20 turnovers and controlling the rebounds on both ends. And I think the level of aggressiveness basically gave the win for them. Also, we had a bad shooting night from outside. Also, our open shots they didn't fall in. But overall, I think that the level of aggressiveness was the key that won the game for Peristeri. Καταρχήν το Περιστέρι δικαιούταν την νίκη σήμερα. Ήταν πολύ πιο επιθετική από εμάς και ειδικά στην άμυνα. Η κυκλοφορία της μπάλας έδωσε κάποια εύκολα σουτ. Έλεγξαν και το ρυθμό και τα rebound. Και αυτό τους οδήγησε σε μια σχετικά εύκολη νίκη. Do you have any questions for Mr. Aharoni? First of all, Spanoulis is a legendary basketball player and one of the biggest ever. First of all, I think Peristeri is well coached, and for me to talk for him good things, it's look a little bit weird, but it's an honor for me and for us as a club to play against him. As I said, a legendary basketball player and a coach. Ο Βασίλης Πανούς είναι ένας τεράστιος θρύλος του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Ήταν δεδομένο ότι θα γίνει και ένας καλός προπονητής. Και περιμένουμε να δούμε την εξέλιξη, πώς θα συνεχιστεί αυτό, αν ο θρύλος του παρκέ θα εξακολουθήσει να γίνει θρύλος και έξω από τα παρκέ. Do you have any other questions for Mr. Aharoni? Mr. Kim? They deserve the win, definitely. We didn't match their intensity at all. We didn't take care of the ball. They forced us into a lot of unnecessary turnovers, and we had a poor shooting night, but we were more disappointed with our rebounding and our defense in the first half. That's we take pride in those things, and we definitely have to pick it up in the future. Όπως είπε και ο coach, του Περιστέρι δικαιούταν την νίκη. Έπαιξε καλή άμυνα, είχε μεγαλύτερο πάθος και ελπίζουν στο μέλλον να ανταποκριθούν καλύτερα στις επόμενες αγωνιστικές. Do you have any questions for Mr. Kemp? So, thank you. Thank you very much. Παραφέρω τον Βασίλη. Χίλια συγγνώμη, γιατί είναι πρώτα να μιλήσει ο παίχτης και μετά ο προπονητής. Εγώ από τη διασύνη το κάναμε ανάποδα. Εντάξει.
We apologize for the delay. We start with Mr. Moraitis. Hello, everyone. It was our first game, our first victory in our home. We're still trying to find each other as a team, build our chemistry, and I think we have done a very good job in that that thing. Beyond that, I believe we control the game 100% at the first three periods. Only at the fourth quarter we lost 13-16. But we need to work harder, push ourselves every day to be better, and keep going. Nothing happened to because we win one game. I want to say congratulations to our coach for his first victory, and coach Dusan Vukcevic. Thank you. Να ξεκινήσω ανάποδα. Καταρχήν, συγχαρητήρια στον προπονητή μας, τον Βασίλη Σπανούλη, για την πρώτη του νίκη σαν προπονητής και στον Ντούσαν Βούξεβιτς. Από εκεί πέρα, ελέγξαμε το παιχνίδι στο μεγαλύτερο μέρος του αγώνα, στα 3 τέταρτα. Κατά κύριο λόγο, δηλαδή στις 3 περίοδους, είχαμε τον έλεγχο. Έχουμε χρόνο μπροστά και πρέπει να δουλέψουμε σκληρά για να βρούμε τα πατήματά μας και χρειαζόμαστε δουλειά για να βρούμε και τη χημεία μας ως ομάδα, γιατί είμαστε ένα καινούριο team. Do you have any questions for Mr. Moraitis? Thank you. Coach. Good evening. It was the first game of the season, first official game of the season. We saw some of the things that we want to play. For the most of the period, we made good things. Only in fourth quarter, a little bit, we slowed down and we have to improve this. We talk with the players and we explain them the situation that game is 40 minutes and this is what we expect to improve every day with practice. It's a new team. It's a new team with 10 new players, new staff, and a lot of congratulations to the players for their adjustment and their effort in our philosophy. In my philosophy, it's not easy. So early in the season to score almost 90 points, we play good basketball, and we share the ball great. We had 23 assists, 23 assists for 9 turnovers. This is great number. We have to make better job in offensive rebounds, in their offensive rebounds, in our defensive rebounds. We gave them 18 second chance points, and it's something that we have to watch in video to improve. And I want one more time to congratulate my players for this win. They deserve the win, and congratulations. Καταρχήν, συγχαρητήρια στους παίκτες μου. Κάνανε πολύ καλή δουλειά. Συγχαρητήρια για την πρώτη νίκη. Έκαναν αρκετά μεγάλη προσπάθεια. Δεν είναι εύκολο, επειδή είμαστε μια καινούργια ομάδα, να μπουν όλοι στη φιλοσοφία μιας καινούργιας ομάδας και στη φιλοσοφία τη δική μου σαν προπονητής. Τους αξίζουν όμως πολλά μπράβο για το γεγονός ότι προσπαθούν. Πρέπει να βελτιωθούμε σε πολλά πράγματα κατά τη διάρκεια του σημερινού αγώνα. Δηλαδή, είδα ότι παρόλο ότι είχαμε πάρα πολλές 23 assist για μόλις 9 λάθη, χάσαμε πολλά rebound και επιθετικά και αμυντικά. Αυτό πρέπει να δουλέψουμε σκληρά για να το βελτιώσουμε στην πορεία. Συγχαρητήρια και πάλι στους παίχτες. Υπάρχουν ερωτήσεις για τον κύριο Σπανούλη. Το μέσον, παρόλο που σας ξέρω τους περισσότερους, να λέτε το μέσον και το όνομά σας. Συγχαρητήρια, coach. Έχεις πει από την αρχή της προετοιμασίας ότι η ομάδα πηγαίνει προς την κατεύθυνση που θες, βελτιώνεται. Από το 1 μέχρι το 10, σε αυτό το σημείο της σεζόν, πόσο ομάδα του Βασίλη Σπανούλη είναι το Περιστέρι? Καλησπέρα. Στα ελληνικά μιλάω τώρα. Καλησπέρα. Κοίταξε, δεν μου αρέσει να βάζω αριθμούς. Σίγουρα όμως είμαστε σε ένα καλό επίπεδο για την εποχή. Όπως είπα, τηρουμένων των αναλογιών, ότι είμαστε τόσο νέα ομάδα. Πραγματικά είμαστε σε καλό επίπεδο. Δεν είναι εύκολο για τα περισσότερα παιδιά τόσο γρήγορα να πάρουν τη φιλοσοφία μας. Πολλά τα παιδιά έπαιζαν σε χαμηλότερο επίπεδο, αλλά αξίζουν όλοι που βρίσκονται εδώ.
Είναι προσωπική επιλογή όλη μου και του όλου του staff. Να ευχαριστήσω τη διοίκηση που κατάφερε να φέρει τους παίκτες που θέλαμε. Δεν είναι εύκολο για το Περιστέρι να αλλάξει σελίδα κατευθείαν. Θέλουμε κάθε μέρα να βελτιωνόμαστε. Και όπως είπα και στην παρουσίασή μου σαν προπονητής, το πιο σημαντικό για μένα είναι μέσα από τον μπάσκετ που θα παίξουμε, να γεμίσουμε το γήπεδο και να ξαναφέρουμε τον κόσμο στο Περιστέρι. Για την νίκη, το επιτυχημένο ξεκίνημα. Αν δεν κάνω λάθος, το πρώτο ημίχρονο είδαμε να έχουν παίξει 11 παιδιά από τα 12, οι 10 είχαν σκοράρει. Έλληνες παίκτες με σημαντικό χρόνο συμμετοχής και πάρα πολύ συγκεκριμένους ρόλους. Αυτό είναι προπονητική στάση ζωής ή ήταν το παιχνίδι που σε οδήγησε σε αυτή την απόφαση και πιθανώς να μην το ξαναδούμε, όχι να μην το βλέπουμε τόσο συχνά. Καλησπέρα. Κοίτα, για μένα το παιχνίδι είναι ζωντανό. Ποτέ δεν διαλέγω από πριν ποιο θα παίξω ή πώς θα παίξει ο καθένας ή ποιος θα παίξει παραπάνω ή λιγότερο ή πώς θα παίξουν. Για μένα το παιχνίδι είναι ζωντανό και αυτό που μου δίνει την τροφή για να κάνω τις αλλαγές μου. Θέλουμε να βάλουμε Έλληνες, θέλουμε να βάλουμε και τα νέα παιδιά. Είμαι της φιλοσοφίας ότι πρέπει τα νέα παιδιά να κερδίσουν το χρόνο τους και να μπουν σιγά σιγά στην ομάδα, όπως ξεκινήσαμε όλοι το μπάσκετ. Πρέπει να κερδίσουν το χρόνο τους. Τίποτα δεν χαρίζεται σε αυτή τη ζωή και στο μπάσκετ και ο καθένας θα πάρει αυτό που αξίζει. Το πιο σημαντικό για μένα είναι όλοι μαζί να ενδιαφερόμαστε μόνο για ένα πράγμα, για το πώς θα κερδίσουμε. Από εκεί και πέρα είναι δικό μου θέμα πώς θα διαχειριστώ το υλικό που έχω για να φέρουμε αυτές τις νίκες. Νόστος, Γιάννη. Κόουτς, καλησπέρα. Συγχαρητήρια για τη νίκη. Αν μου επιτρέψεις, θα ήθελα να σου κάνω δύο ερωτήσεις πολύ σύντομες. Η πρώτη έχει να κάνει με το αγωνιστικό στυλ που θέλεις να δώσεις στην ομάδα σου. Σε είδαμε πάρα πολύ νωρίς να φωνάζεις τους παίκτες να ανέβουν, να πιεσούν από την επαναφορά ακόμα της αντίπαλης ομάδας. Σε είδαμε να τους ζητάς να τρέξουν σε κάθε δυνατή ευκαιρία. Είναι κάτι αυτό που θα ήθελες να το. Καλησπέρα. Χίλια συγγνώμη, να μας λέτε λίγο το μέσο να σας μαθαίνουμε κι εμείς, γιατί είμαστε καινούργοι. Από το Courtside Diaries. Καλησπέρα. Ναι, είναι ένα πράγμα που θέλουμε να βάλουμε. Θέλουμε να παίξουμε ένα σύγχρονο μπάσκετ, όπως το επιβάλλει η τάση της εποχής, αλλά το μπάσκετ το παίζει και ανάλογα με τους παίκτες που έχεις. Δεν είμαστε μια ομάδα που έχουμε παίκτες εκατομμυρίων ή όπως έχουν άλλες μεγάλες ομάδες. Είμαστε μια ομάδα που τώρα φτιάχνεται. Όλοι οι παίχτες και όλοι από κάπου ξεκινάνε, όλοι ξεκινάνε από μια αφετηρία, όπως όλοι ξεκινήσαμε από κάπου. Πιστεύω ότι πολλά από αυτά τα παιδιά στο μέλλον θα απασχολήσουν μεγάλες ομάδες και ομάδες της Ευρωλίγκας. Και το στυλ που θα παίξουμε είναι επιθετικό και οπότε σε κάθε ευκαιρία, μετά από κάθε καλή άμυνα, να χτυπάμε σε εμφυδιασμό, κάτι που το επιτάσσει πάλι η τάση της εποχής. Καλησπέρα, coach. Συγχαρητήρια για την πρώτη νίκη. Γιάννη Σταυρουλάκη από Καζέτα. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Αναφέρατε προηγουμένως, το είχατε πει και στην παρουσίαση, ότι ένα από τα ζητούμενα για το Περιστέρι είναι να γεμίσει το γήπεδο, να φέρει πάλι τον κόσμο του Περιστέριου στο γήπεδο. Έχετε προφανώς και αντιληφθεί ότι πολλοί κόσμος έρχεται για να δει και τον coach Πανούλη. Για να δει πώς αντιδρά στον πάγκο, πώς λειτουργεί, πώς κοουτσάρει. Πώς το προσεγγίζετε όλο αυτό? Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο έχετε συμβαστεί με αυτό, είναι κάτι κίνητρο, είναι πιο εντρικαδόρικο? Πώς είναι ότι υπάρχει μια ομάδα στο ελληνικό μπάσκετ που μαζεύει κόσμο για να δει τον προπονητή της στα πρώτα της βήματα? Καταρχήν πρέπει να ευχαριστήσω τον κόσμο που έρχεται να μας δει. Σου ευχαριστούμε πολύ. Εγώ δεν θέλω να το γεμίσω το γήπεδο με το όνομά μου. Εγώ θέλω να το γεμίσω το γήπεδο με τον μπάσκετ που θα παίξουν τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά είναι οι πρωταγωνιστές, δεν είμαι εγώ. Το μπάσκετ για μένα έχει τελειώσει. Έχει πεθάνει μέσα μου σαν μπασκετμπολίστας. Και αυτή τη στιγμή έχω αρχίσει μια νέα καριέρα και θα την κάνω με τον ίδιο ζήλο, με την ίδια εργατικότητα και με την ίδια φιλοδοξία όπως ήμουν εξαπαίχτης. Για μένα είναι σημαντικό να έρθει ο κόσμος να χειροκροτήσει αυτά τα παιδιά για την προσπάθεια που κάνουν, γιατί κάνουν πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Και να είστε σίγουροι ότι κάθε μέρα και κάθε αγωνιστική θα εμφανιζόμαστε και καλύτεροι για να ανταπεξέλθουμε στις απαιτήσεις και στα όρια που θέτουμε εμείς
στους εαυτούς μας, όχι που, θέτει, που θέτουν από έξω για εμάς. Εμείς θα θέσουμε τα όρια για τους εαυτούς μας και θα προσπαθήσουμε να τα φτάσουμε και να τα ξεπεράσουμε. Όχι, είναι καλυμμένος. Ο κύριος μπορεί να συνεχίσετε. Γιάννης Πεθαράκης από Live Sport και BN Sports. Βασίλη, συγχαρητήρια για την νέα σου καριέρα, τέλος πάντων, που ξεκίνησε τώρα. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι το εξής. Ποιο από τα στοιχεία που σε χαρακτήριζαν ως παίκτη είδες σήμερα στην ομάδα σου? Καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιάννη. Κίνητρο. Φιλοδοξία και τεράστιο πάθος να αποδείξουμε ότι θα μπορούμε να είμαστε μια πολύ καλή ομάδα. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Θα κλείσουμε. Θα θέλω να επιμένω σε ένα στατιστικό στοιχείο, γιατί σε είδα και στο ημίχρονο coach πάρα πολύ γρήγορα να βγαίνεις από το ποδητήρα και να κοιτάς το στατιστικό φύλλο. Η συμπεριφορά της ομάδας στο rebound στα διαστήματα που ο Μύρο ήταν εκτός παρκέ είναι κάτι που το εντοπίσατε και σας προβλημάτισε? Στατιστικά δηλαδή χάσατε κάποια και αμυντικά και επιθετικά rebound σε αυτά τα διαστήματα. Ναι, το είπα στην αρχή της ότι ήταν ένα αρνητικό, το μοναδικό ίσως αρνητικό στοιχείο στο σημερινό παιχνίδι. Αλλά τι να πούμε για τα παιδιά, έκαναν εκπληκτική προσπάθεια, κάλυψαν όλα τις διεισδύσεις, επίδειξαν, πάλεψαν. Δεν έχω κανένα παράπονο. Είναι ένα πράγμα που θα να βελτιώσουμε. Και θα το βελτιώσουμε γιατί είναι και έξυπνα παιδιά και πολύ φιλόδοξα. Συγγνώμη που σας απάντησα στην ερώτηση. Συγγνώμη Γιάννη που θέλω κάτι ακόμα να συμπληρώσω. Ένα άλλο πράγμα που είδα είναι ότι ήταν μια ομάδα, μια οικογένεια που πραγματικά νοιάζει το ένας για τον άλλο και ήθελαν το μόνο που τους ένοιαζε είναι να κερδίσουν και όχι το στατιστικό. Ολοκληρώσαμε. Υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις? Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους.